Γνωρίζεις ότι στο κατάστημά μας δίνεται η δυνατότητα εκπαίδευσης και υποστήριξης ακόμα και σε ανιχνευτές που έχουν αγοραστεί από άλλα καταστήματα ή επιχειρήσεις του εξωτερικού. Λοιπόν, γεια χαρά σε όλους. Το βίντεο γίνεται για λογαριασμό της Gold Hunters του κυρίου Αντώνη Βλάχου. Αφορά το Gold Legend, το οποίο είναι ένα καλό μηχάνημα, στο οποίο έχει γίνει ένα βίντεο στο παρελθόν, αλλά έμεινε έξω η λειτουργία Smart Depth, την οποία είπαμε θα πούμε λεπτομέρειες από μόνη της γιατί είναι δύσκολη. Το αργήσαμε λιγάκι, είχαμε τρεξίματα, ήρθε η ώρα, θα γίνει ένα ωραίο βίντεο το οποίο νομίζω θα σας ικανοποιήσει για την αναμονή. Το δένουμε λίγο με το προηγούμενο βίντεο και υπενθυμίζουμε ότι το μηχάνημα έχει 5 διαφορετικές λειτουργίες, εκ των οποίων πράγματι οι περισσότερες είναι για ανίχνευση και σωστά για μακρινή ανίχνευση. Η πρώτη και η δεύτερη είναι για πολύ μακρινή, η τέταρτη και η πέμπτη είναι για σχετικά κοντινή, αλλά πάλι για εντοπισμό. Η τρίτη, η Smart Depth που θα πούμε σήμερα, είναι η μόνη που χρειάζεται εφόσον με τις άλλες, ειδικά με τις δύο πρώτες, έχουμε εντοπίσει αντικείμενο που γνωρίζουμε περίπου το στόχο και πάμε από επάνω για να βρούμε κατά προσέγγιση το βάθος. Δεν είναι φωτογραφία με φασματογράφο, μας βρίσκει απλά μία κατά προσέγγιση το βάθος, το οποίο είναι ακριβές και μπορεί να μας βοηθήσει. Τώρα, πώς την ξεκινάμε? Το μηχάνημα για τη Smart Depth θέλει πλήρως να έχουν συνομολογηθεί και οι κεραίες να είναι ανοιχτές, και αφού έχουμε επιλέξει Smart Depth εδώ πέρα, θέλει και η λαβή να είναι απελευθερωμένη για να μπορεί να γυρνάει το μηχάνημα, και θα το δούμε το γιατί αμέσως μόλις κάνουμε την πρώτη επίδειξη. Θεωρούμε λοιπόν ότι εδώ είμαστε στο στόχο που πιθανά εδώ το στόχο που πιθανά έχουμε εντοπίσει. Έχουμε διαλέξει έχουμε ορίσει ένα τετράγωνο με τη μέθοδο που φαίνεται της ανίχνευσης των δύο πρώτων και καθόμαστε στο κέντρο και κατευθυνόμαστε προς τη μία γωνία του τετραγώνου μας. Ξεκινάμε το Smart Depth. Το πρώτο που μας ζητά είναι Calibration, το οποίο γίνεται με τη σκανδάλη και είναι σημαντικό να είναι οριζόντιο το μηχάνημα όσο γίνεται. Οπότε πατάμε τη σκανδάλη, την αφήνουμε και μας κάνει το Calibration και πράγματι μου δείχνει την πρώτη κατεύθυνση προς τα εκεί. Αυτή η μέθοδος, όπως και άλλες, αλλά αυτή ακόμη περισσότερο, θέλει αργά βήματα και με προσοχή. Οπότε σε κάθε μου βήμα πατάω μία σκανδάλη. Κάνει το θόρυβο, αντιλαμβάνεται ότι το έχω κάνει. Βήμα, σκανδάλη. Βήμα, σκανδάλη. Βήμα, σκανδάλη. Όταν φτάσω στο άκρο, θα φανεί λίγα συντόμως, βήμα, σκανδάλη. Αν κάνει το μηχάνημα όπως τώρα περισσότερο από μια περιστροφή είτε αριστερά είτε δεξιά, τότε έχει τελειώσει αυτή η κατεύθυνση και μου λέει ότι πρέπει να κάνω calibration. Πριν κάνω ξανά calibration για να πάω για την άλλη κατεύθυνση, κατευθύνομαι στο κέντρο του στόχου και γνωρίζω ότι η κατεύθυνσή μου η επόμενη είναι η δεξιά, οπότε πριν και από το calibration έχω έρθει εδώ, έχω στρίψει δεξιά και πατάω το κουμπί και κάνω ακριβώς την ίδια διαδικασία. Μου δείχνει πράγματι δεξιά μου, αλλά έχω στρίψει ήδη, οπότε κάνω το δεξιά μου. Βήμα, κουμπί. Βήμα, σκανδάλη. Βήμα, σκανδάλη. Βήμα, σκανδάλη. Αργές κινήσεις. Όταν μου πει ότι σκανδάλη, αυτή η περιστροφή πάλι είναι η ένδειξη ότι τελείωσε αυτή η πλευρά και μου έχει βγάλει να κάνω το γνωστό calibration. Δεν το κάνω πριν πάω στη θέση μου στο κέντρο του στόχου. Και επειδή γνωρίζω ότι η επόμενη είναι πίσω, έχω γυρίσει ήδη προς τα πίσω και πατάω το σκανδάλι. Περιμένω, είμαι οριζόντιος και προσέχω. Πάλι μου δείχνει προς τα πίσω το βέλος, άρα καλά πάω προς τα πίσω. Μου δείχνει προς τα κύβερα. Πάμε. Βήμα, σκανδάλι. Βήμα, σκανδάλι. Βήμα, σκανδάλι.
Όταν αντιληφθεί ότι είμαι εκτός, θα μου το δείξει με την περιστροφή. Βήμα, σκανδάλι. Βήμα, διπλός τόρυφος. Ding, περιστροφή. Σημαίνει πριν καλυμπράρω, ξαναπάω στη θέση μου, είναι η τελευταία μου μεριά, γνωρίζω ότι είναι η από εδώ που δεν έχω κάνει. Οπότε ήδη στρίβω και μετά καλυμπράρω. Καλυμπράριστα πράγματι μου δείχνει το τελευταίο αριστερά, το οποίο δεν είναι γυρισμένος. Βήμα. Σκανδάλι. Βήμα. Σκανδάλι. Βήμα. Σκανδάλι. Σκανδάλι. Έστριψε. Σημαίνει ότι τελείωσα. Ξαναπάω στο κέντρο μου και πατάω, έχω κάνει όλες τις κατευθύνσεις, ξαναπατάω οριζόντια τη σκανδάλι και έχω φτάσει πλέον στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Φαίνεται? Το βάθος είναι, δεν το βλέπω και καλά, μισό, 3,85 λέει το πιθανό βάθος. Οπουδήποτε αυτός είναι ο πιθανός στόχος, το μπλε δείχνει πιθανό κενό και το πράσινο πιθανό χώμα ή ανάχωμα κτλ. Εμένουμε στο ότι δεν είναι φωτογραφία, αλλά όντως μας δείχνει ένα πιθανό βάθος για να μπορέσουμε κάπου να ξεκινήσουμε. Νομίζω ότι τα είπαμε όλα αναλυτικά, θα δούμε και την οθόνη. Να είστε καλά, καλή επιτυχία, καλή δύναμη σε όλους. Μην αφήνεις τίποτα στην τύχη του. Όπου λαλούν πολλά κοκόρια, αργεί να ξημερώσει. Όπου υπάρχει καπνός, υπάρχει και φωτιά. 3 λαϊκές παροιμίες βγαλμένες από τη ζωή. Και μπόνους, μία δική μας. Όπου υπάρχει ιστορία, υπάρχει και θησαυρός. Ήρθε ο καιρός να τις κάνεις κι εσύ κομμάτι του εαυτού σου. Εμάς μας αντιπροσωπεύουν. Εσένα?